Φαίνεσαι πολύ ευδιάθετη σήμερα. Α, ναι. Χαίρομαι πολύ που η καρδιά του το αλαράγησε από το χωρισμό του με το χαζό ίμπ που είχε σχέση. Ναι, είμαι σίγουρη πως τελικά κατάλαβε ότι αυτό το βρωμό ίμπ το χρησιμοποιούσε για να έχει πρόσβαση στο γρηγοριό του. Μα τι λύσιο. Κάτσε, έχει πρόσβαση στο ποιο του. Σε αυτό το χαζό βιβλίο του. Όπα, περίμενε. Δηλαδή μου λες ότι ο Στόλας άφησε ένα ύπνο να χρησιμοποιεί το γριμόριο, το βιβλίο των Κοέσια και δεν μου είπες τίποτα. Και τι σε νοιάζει. Με νοιάζει γιατί προσπαθούσαμε να βρούμε έναν τρόπο να σφετεριστούμε την εξουσία του πρώην σύζυγου σου. Και ενώ εσύ το ήξερες έτσι τόσο καιρό, διέπρατε κάτι εντελώς παράνομο, δεν σου πέρασε από το μικρό ανόητο μυαλουδάκι σου να μου το πεις αυτό. Μην μου υψώνεις τη φωνή σου. Τώρα το ξέρεις κι εσύ. Είσαι πολύ τυχερή που είσαι όμορφη Στέλλα.